Ποια Αγία δεν έζησε ποτέ την άλωση της Κωνσταντινούπολης κι όμως συνδέθηκε με αυτήν? Ο λόγος για την Αγία Θεοδοσία Κωνσταντινουπολίτισσα, μία από τις πιο μαχητικές Αγίες της πίστης μας. Η Θεοδοσία αφιέρωσε τη ζωή της στο Χριστό, σε μια εποχή που οι ιερές εικόνες κινδύνευαν να εξαφανιστούν. Οι άνθρωποι του Αυτοκράτορα έφτασαν στη χαλκή πύλη του Μεγάλου Παλατίου. Σκοπός τους ήταν να κατεβάσουν την εικόνα του Χριστού. Η Θεοδοσία, μαζί με άλλες πιστές γυναίκες, έσπευσε να υπερασπιστεί την εικόνα. Η αντίδραση των αρχών ήταν άμεση. Η Θεοδοσία και οι γυναίκες που στάθηκαν δίπλα της συνελήφθησαν. Η ίδια θα πλήρωνε ακριβά την υπεράσπιση των ιερών εικόνων. Η Εκκλησία τίμησε τη Θεοδοσία ως μάρτυρα της πίστεως. Ο ναός της έγινε ένα από τα σημαντικότερα προσκυνήματα της Κωνσταντινούπολης. Και στέκει ακόμη και σήμερα στην Κωνσταντινούπολη, θυμίζοντας την ιστορία μιας μοναχής που τόλμησε να αντισταθεί σε μια αυτοκρατορία.